του Τιουανάκου. Αυτά είναι τα αρχαία μεγάφωνα της εποχής εκείνης. Εδώ είχε αναπτυχθεί ο σπουδαίος πολιτισμός των Τιουανάκου, που προηγήθηκαν των Ίνκας. Ο πολιτισμός τους εμφανίστηκε το 600 π.Χ., άκμασε το 700 μετά Χριστού και από τότε χρονολογούνται τα περισσότερα από τα μνημεία αυτά, ενώ κατά έναν μυστήριο τρόπο ο πολιτισμός αυτός αφανίστηκε το 1200 μετά Χριστό. Αυτή η πόλη φιλοξενούσε στην ακμή της μέχρι και 20.000 κατοίκους. Αριθμός τεράστιος για την εποχή εκείνη βέβαια. Το διοικητικό και θρησκευτικό κέντρο των Τιουανάκου βρισκόταν εδώ στη νότια όχθη της λίμνης Τιτικάκα. Η επιρροή τους ωστόσο εξαπλώθηκε από το σημερινό Περού μέχρι τη Χιλή. Το μυστικό της επιτυχίας τους ήταν οι τεχνολογίες που ανέπτυξαν ώστε να αυξήσουν τις οδιές. Δημιούργησαν αρδευτικά κανάλια και με μια τεχνική υπερυψωμένων χωραφιών που γύρω τους είχαν νερό, κατάφεραν να σώσουν τα Σπαρτά από την παγωνιά. Γιατί σκεφτείτε ότι είμαστε στα 3.800 μέτρα υψόμετρο, έτσι, στα υψίπεδα των Άνδεων. Έτσι, έχοντας εξασφαλίσει αρκετή τροφή για τους υπηκόους τους, μπόρεσαν να επικεντρωθούν στις τέχνες και τις επιστήμες, όπως είναι τα μαθηματικά και η αστρονομία. Είναι εμφανές ότι είχαν αναπτύξει έναν σπουδαίο πολιτισμό. Αυτή είναι η περίφημη πύλη του ήλιου. Πιστεύετε ότι χρησιμοποιούταν ως ημερολόγιο, αφού κατά τις ησημερίες ο ήλιος φώτιζε συγκεκριμένα τμήματα της πύλης. Έτσι οι ηθαγενείς μπορούσαν να κανονίσουν τη σπορά και τον θερισμό. Αυτή η μορφή στο ένα χέρι κρατά ένα μεγάλο ποτήρι από που έπιναν τσίτσα, την μπύρα που φτιάχνουν από καλαμπόκι μέχρι σήμερα στην περιοχή αυτή, και στο άλλο χέρι κρατά μία πλάκα την οποία χρησιμοποιούσαν για να παίρνουν παραισθησιογόνες ουσίες. Την εποχή εκείνη πολλά από αυτά τα σχέδια στις πέτρες καλύπτονταν από φύλλα χρυσού. Σκεφτείτε ότι αυτοί οι ογκόλιθοι βασαλτίου ζυγίζουν μέχρι και 25 τόνους ο καθένας. Το κοντινότερο σημείο από όπου θα μπορούσαν να τους φέρουν είναι 40 χιλιόμετρα μακριά, στη Χερσόνησο της Κόπακαμπάνα, στην όχθη της λίμνης Τιτικάκα. Προφανώς τους έφεραν μέσω της λίμνης, αλλά σκεφτείτε πόσο δύσκολο θα ήταν αυτό με τα παραδοσιακά σκάφη της περιοχής που ήταν φτιαγμένα από καλάμια. Εδώ είχαν δημιουργήσει μια πυραμίδα η οποία αποτελούσε τελετουργικό κέντρο και συγκέντρωνε νερό στην κορυφή της. Πιθανολογείται ότι η αιτία αφανισμού του πολιτισμού των Τιουανάκου ήταν η κλιματική αλλαγή που προκάλεσε ξηρασία στην περιοχή αυτή. Ήρθε η ώρα να σφίξω πάλι τα ρουλεμάν, γιατί αυτό εδώ του οδηγού είχε ένα μικρό κενό, οπότε το ρεγουλάρω πάλι. Ήρθα να πετάξω στα περίχωρα της Λαπάζ. Φανταστείτε ότι η απογείωση είναι στα 3.600 μέτρα, έτσι, είμαστε στα υψίπεδα των Άνθεων. Βλέπετε η ατμόσφαιρα είναι έτσι ομιχλώδης, γιατί τώρα τη ξηρή περίοδο καίνε οι αγρότες τα χωράφια τους και άλλες εκτάσεις που θέλουν να κάνουν χωράφια. Οπότε δεν είναι καθαρή ατμόσφαιρα, αλλά όπως και να έχει είναι ωραία πάντα η θέα από ψηλά.
Θα πάω να προσγειωθώ εκεί κοντά στη γέφυρα. Είναι γεμάτο χαράδρες εδώ, δεν είναι εύκολο το τοπίο. Βλέπετε είναι ιδιαίτερα ανώμαλο, οπότε υπάρχουν αναταράξεις. Αλλά έχει και κάποια θερμικά. Είναι ωραία. Ήρθε η ώρα να περιποιηθώ επιτέλους τη μοτοσικλέτα μου. Βάζω τα πραγματάκια που μου έφερε ο αδερφός μου από την Ελλάδα. Ωραιότατους καθρέφτες, αναδιπλούμενους, γιατί όταν φορτώνω τη μοτοσικλέτα μέσα στο βανάκι πρέπει να τους διπλώνω, και όταν κάνω χώμα, έτσι δύσβατο. Φαίνονται πολύ ωραίοι. Από το AliExpress τους πήρα, από Κίνα, γιατί αναδιπλούμενους δεν βρίσκεις εύκολα και αυτοί εδώ με βολεύουν πολύ. Τους ρυθμίζεις όπως θες, πηγαίνουνε, κοιτάξτε εδώ, όπου θέλεις τους πας, και χωρίς εργαλεία καθόλου τίποτα, όποτε θέλεις τους διπλώνεις. Και έτσι θα αλλάξω. Αυτός εδώ ήταν ο παλιός μου καθρέφτης, αλλά ο άλλος έσπασε σε μια πτώση εκεί στα υψίπεδα της Αργεντινής, οπότε θα βγάλω και αυτόνα και θα βάλω έναν ίδιο. Άλλαξα και τις χούφτες που είχαν σπάσει, εδώ τις βάσεις που τα πάσα είχαν καταστραφεί, οπότε θα είναι και πάλι έτοιμη για εντουράδες η μοτοσικλέτα. Εδώ βλέπετε πλένουν με τον παραδοσιακό τρόπο στο ποτάμι, αφού οι περισσότεροι δεν έχουν νερό στα σπίτια τους τρεχούμενο. Οπότε έρχονται στο ποτάμι και πλένουν τα ρούχα τους εδώ στα καθαρά ορμητικά νερά. Κατεβήκαμε από τα υψίπεδα στα 2.800 μέτρα υψόμετρο, στις Γιούγκας, δηλαδή στους πρόποδες των Άνδεων, και φτάσαμε στη Σοράτα. Αυτή είναι εδώ την σχετικά γραφική, αλλά σκονισμένη λόγω της εποχής κομμόπολη της περιοχής, που έχει κάποια ενδιαφέροντα μέρη τριγύρω για να εξερευνήσουμε. Αυτό ήταν το σπίτι της οικογένειας Ρίχτερς και χτίστηκε το 1895. Η οικογένεια αυτή εμπορευόταν κινίνο την εποχή εκείνη. Το κινίνο, το γνωστό τώρα πια φάρμακο κατά της ελονοσίας, ήταν κάτι που παραδοσιακά χρησιμοποιούσαν οι ηθαγενείς στην περιοχή αυτή. Από ένα δέντρο που ευδοκιμεί στο Περού και στην γύρω περιοχή όπως εδώ που είμαστε τώρα, παρήγαγαν το κινίνο από τον φλοιό του δέντρου αυτού. Όταν ήρθαν οι πρώτοι ιεραπόστολοι στην Λατινική Αμερική και είδαν πως οι ηθαγενείς θεραπεύουν την ελονοσία, έστειλαν τα πρώτα δείγματα κινίνου στην Ευρώπη και θεράπευσαν αρκετούς ασθενείς από την ελονοσία, συμπεριλαμβανομένου του βασιλιά Καρόλου του Δεύτερου. Τότε κατάλαβαν πόσο σημαντικό είναι το κινίνο που χρησιμοποιούν εδώ οι ηθαγενείς και έκτοτε βέβαια έχει γίνει ένα από τα πιο συνηθισμένα φάρμακα κατά της ελονοσίας. Αυτή είναι η σπηλιά του Αγίου Πέτρου. Αυτό το σπήλαιο έχει και λίμνη μέσα. Και πήραμε ένα θαλάσσιο ποδήλατο με κουπιά. Δεν είναι ακριβώς ποδήλατο. Αλλά έτσι εξερευνούμε λίγο τη λίμνη μέσα στο σπήλαιο. Είναι απίστευτο το μέρος αυτό, Ναι, έχει εκεί τα βράχια.
Εν τω μεταξύ τα νερά είναι τόσο καθαρά που φαίνεται και ο βυθός. Κατασκηνώνουμε στη σκιά του όρους Ιγιάμπου με την κορυφή του στα 6.368 μέτρα. Πήρα τη μοτοσικλέτα και ανέβηκα από ένα χωματόδρομο μέχρι τα 4.000 μέτρα υψόμετρο και από εκεί ξεκίνησα την πεζοπορία μέχρι τα 4.300. Ήταν σύντομη μέχρι αυτήν εδώ τη λίμνη, την Λαγκούνα Τσιγιάτα. Γύρω στη 1 ώρα μου πήρε να φτάσω, αλλά σε αυτά τα υψόμετρα είναι κουραστικό να ανεβαίνει στα βουνά, αφού λόγω της αραιής ατμόσφαιρας λαχανιάζω πανεύκολα. Σήμερα πετάω σε μια άλλη περιοχή, πιο μακριά από τη Λαπάς. Βλέπετε πάλι είμαι σε αυτό το φαράγγι, από κάτω μου είναι ο ποταμός. Έχει ωραία θεά, αλλά δυστυχώς σήμερα είναι ακόμη πιο μιχλώδης η ατμόσφαιρα από ό,τι προχθές. Οπότε δεν έχω καλή ορατότητα. Καλά, βέβαια δεν τίθεται θέμα ασφάλειας, μπορώ να δω κάτω πολύ καλά. Απλά νομίζω δεν θα φαίνεται τόσο καλά στη κάμερα. Είναι ωραία, ωστόσο απογειώθηκα πάλι από τα 3.600 μέτρα υψόμετρο. Κύκλωσα κάποια θερμικά, ανέβηκα μέχρι τα 3.800 και ουσιαστικά θα προσγειωθώ εδώ κάτω σε αυτή την κοιλάδα. Πριν μια ώρα ξεκίνησα την πεζοπορία Ελτσόρο μόνος μου. Ξεκίνησα από τα 4.650 μέτρα υψόμετρο και εδώ σε αυτό το πέρασμα στα 4.900 είναι το ψηλότερο σημείο της πεζοπορίας. Τώρα από εδώ και πέρα για 3-4 μέρες θα κατηφορήσω μέχρι το χωριό Τσάιρο, κοντά στο Κορόικο. Θα φτάσω δηλαδή μέχρι τα 1.300 μέτρα στις Γιούγκας, στους πρόποδες δηλαδή των Άνδεων, που έχουν τελείως διαφορετικό κλίμα, τροπικό, και ανυπομονώ γιατί εδώ έχει παγωνιά. Τα χέρια μου έχουν παγώσει και είμαι μέσα στο σύννεφο, βλέπετε, οπότε ψυχαλίζει κιόλας λιγάκι. Τέλος πάντων, σε λίγη ώρα θα είμαι χαμηλότερα και πιστεύω ότι θα είναι πολύ καλύτερα. Ευτυχώς το μονοπάτι ήταν αρκετά κατηφορικό και κατέβηκα σύντομα σε χαμηλότερο υψόμετρο, γιατί εκεί πάνω στα 4.900 πάγωσα. Εδώ είναι μια χαρά, τώρα είμαι στα 3.700 και πλησιάζω στο πρώτο χωριό, το Τσουκούρα. Θα δω, ίσως διανυκτερεύσω κάπου εδώ γιατί σιγά σιγά σκοτεινιάζει. Buenas tardes. Gracias. Εδώ λέω να κατασκηνώσω απόψε. Στα 3.600 μέτρα με αυτήν εδώ τη θέα. Βρίσκομαι πάνω από τα σύννεφα. Συνεχίζω και σήμερα την πεζοπορία μου για δεύτερη μέρα και βλέπετε τώρα βρίσκομαι σε ένα μονοπάτι που έστρωσαν με πέτρες οι Ίνκας. Είχαν δημιουργήσει ένα τεράστιο δίκτυο μονοπατιών σε ολόκληρη την επικράτεια της αυτοκρατορίας τους
και μάλιστα αυτό το δίκτυο έχει ανακηρυχθεί από την UNESCO ως Μνημείο Παγκόσμιας Κληρονομιάς. Το συγκεκριμένο μονοπάτι οδηγούσε τους Ίνκας από τα υψίπεδα των Άνδεων στα τροπικά δάση του Αμαζονίου. Εδώ λοιπόν περπατώ κι εγώ στα βήματα που χάραξαν οι Ίνκας πριν μερικούς αιώνες. Κοιτάξτε εδώ γεφυρούλα πέτρινη που είχαν φτιάξει, στέκει ακόμα. Ήδη από τα 3.300 μέτρα υψόμετρο βλέπετε άρχισαν να πρασινίζουν οι πλαγιές. Αυτή είναι η Τσαγιαπάμπα. Από ό,τι φαίνεται εδώ η πεζογέφυρα έχει πέσει. Βλέπω στο βάθος μια ξύλινη. Πάω να δοκιμάσω εκείνη. Εντάξει, αυτή η γέφυρα μια χαρά είναι. Εδώ βλέπετε έχω κατέβει στα 2.800 μέτρα υψόμετρο και η βλάστηση έχει πυκνώσει. Παντού έχει ριάκια, το έδαφος είναι βρεγμένο πλέον, λασπωμένο. Ώρα για διαλυματάκι. Εδώ στη Βολιβία κάνουν αυτό το μείγμα ξηρών καρπών και είναι ό,τι πρέπει για ενέργεια. Τα αγαπημένα μου είναι αυτά εδώ, οι μπανάνες. Αυτή η γέφυρα δεν είναι σαν τις προηγούμενες. Αλλά ελπίζω να με κρατήσει. Νομίζω είναι η χειρότερη γέφυρα που έχω περάσει. Σχεδόν έφτασα. Εντάξει, πατάω και πάλι σε σταθερό έδαφος. Εχθές το απόγευμα έβρεχε αρκετά, οπότε όταν πέρασα από ένα σπίτι στην πορεία μου, με την άδειά τους κατασκήνωσα κάτω από το υπόστεγό τους. Σήμερα θα είναι μάλλον η τρίτη και τελευταία μέρα της πορείας μου. Ξεκίνησα νωρίς, αφού κατά τις 6.30 μόλις χάραξε άρχισαν να κελαϊδούν όλα τα πουλιά μαζί. Τώρα πια είμαι σε τροπικά μέρη, ημιτροπικά εδώ, οπότε είναι πολύ πιο πλούσια και η χλωρίδα και η πανίδα. Έχω αρκετές ώρες πορείας, αλλά μπορώ να φτάσω και μέχρι τον τερματισμό της πεζοπορίας σήμερα νομίζω, ή διαφορετικά μπορώ να κατασκηνώσω λίγο πριν το τέλος. Θα δούμε. Βλέπετε τώρα είναι σχεδόν σαν να βρίσκομαι στη ζούγκλα. Κοιτάξτε εκεί καταράκτη, κρυμμένο μέσα στα βουνά.
Εδώ βλέπετε αυτή η γέφυρα έχει διαλυθεί, οπότε πρέπει να περάσω τον ποταμό από μέσα. Έχουν βάλει εδώ κάτι κούτσουρα. Μετά το δύσκολο θα είναι βέβαια να ανέβω σε εκείνο το επίπεδο, αλλά θα βρω κάποιο πέρασμα. Για να δούμε. Αυτό δεν είναι και πολύ σταθερό. Εντάξει, το ποτάμι το πέρασα. Τώρα πρέπει να ανέβω εκεί πάνω. Για να δούμε, έχει εδώ κάποιο πέρασμα. Βέβαια είναι και όλες οι πέτρες βρεγμένες και γλιστράνε. Από εδώ μάλλον θα μπορώ να περάσω. Πω, φανταστικό τοπίο πάντως. Έχει και καταράκτη εκεί. Πω, είναι απίστευτο πόσο διαφορετικά ήταν τα τοπία εκεί όπου ξεκίνησα, σχεδόν στα 5.000 μέτρα υψόμετρο, και πόσο διαφορετικά είναι εδώ μετά από 2 μέρες πεζοπορίας. Αυτή είναι η λεγόμενη κατάβαση του διαβόλου. Μια χαρά είναι, για να πω την αλήθεια. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι στην απέναντι πλαγιά με περιμένει η ανάβαση του διαβόλου. Εδώ βλέπετε υπάρχουν τα ερείπια ενός κτηρίου, το οποίο το πήρε πάλι πίσω η ζούγκλα. Έφτασα λοιπόν στο τέλος της τριήμερης αυτής πεζοπορίας μου. Αυτό είναι το χωριό Τσάιρο και από εδώ ξεκινά χωματόδρομος. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα πεζοπορία. Ξεκίνησα από τα παγωμένα βουνά, έφτασα μέχρι τα 4.900 μέτρα υψόμετρο και τώρα έχω κατέβει στα 1.300. Στις τροπικές Γιούγκας, δηλαδή τους ανατολικούς πρόποδες των Άνδεων. Το ευτύχημα είναι ότι αυτή είναι η πρώτη μου πολυήμερη πεζοπορία στη Λατινική Αμερική που δεν με πόνεσε το γόνατο. Είναι πολύ ευχάριστο αυτό, χαίρομαι γιατί σημαίνει ότι δεν είχα τίποτα σοβαρό και οι ασκήσεις που μου έδειξε ο χιλιανός φυσιοθεραπευτής έφεραν αποτέλεσμα. Κοιτάξτε εδώ πώς μας αποχαιρετούν τα υψίπεδα των Άνδεων. Έχει μια ομίχλη να την κόψεις με το μαχαίρι. Κατεβαίνουμε σιγά σιγά, είμαστε μέσα στο σύννεφο και ελπίζουμε σύντομα να βγούμε. Ανυπομονείς που φεύγουμε από τα υψίπεδα. Θα μπορώ να αναπνεύσω νορμάλ. Και να δούμε και κάτι άλλο. Θα δούμε και κάτι άλλο τώρα. Είμαστε στα 4.700 μέτρα υψόμετρο και ήρθε η ώρα να αποχαιρετήσει η Αγγελική τα λάμα και τα αλπακά που τόσο λατρεύει. Αφού θα κατέβουμε τώρα από τα υψόμετρα, ήρθε η ώρα να αφήσουμε πίσω μας τα υψίπεδα
Μια στιγμή για την οποία η Αγγελική ανυπομονούσε, αφού δεν αντέχει άλλα κρύα και υψόμετρα. Σήμερα ξεκίνησα να κάνω τον περίφημο Death Road, τον δρόμο του θανάτου. Κοιτάξτε εδώ τοπία, κάτω από καταράκτες περνάω. Αυτόν τον δρόμο τον ονόμασαν δρόμο του θανάτου οι ντόπιοι, διότι σκεφτείτε ότι ήταν ο μοναδικός δρόμος που συνέδε τη Λαπάς, την πρωτεύουσα της χώρας, με τις πεδιάδες, δηλαδή τα υψίπεδα των Άνθεων με τις πεδιάδες της χώρας, με την λεκάνη του Αμαζονίου ας πούμε, με τις Γιούγκας όπως λέγονται οι ανατολικοί πρόποδες των Άνδεων. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι όλη η κίνηση περνούσε από εδώ, από αυτόν εδώ το χωματόδρομο περνούσαν φορτηγά, λεωφορεία, και γι' αυτό ίσως να έχετε ακούσει που αναδιαστήματα, ακόμη και στα διεθνή νέα, ακούγαμε για λεωφορεία που έπεσαν στον γκρεμό και σκοτώνονταν 50 άνθρωποι, 20-30. Δυστυχώς αυτό συνέβαινε κάθε χρόνο. Έπεφταν στον γκρεμό λεωφορεία, φορτηγά, γιατί σκεφτείτε τώρα ότι εδώ, σε τέτοια δρομάκια, διασταυρώνονταν δύο φορτηγά ή ένα φορτηγό και ένα λεωφορείο τέλος πάντων. Και εντάξει, φυσικά είναι αλήθεια ότι οδηγάνε και χαοτικά, τρέχουν αρκετά και προσπερνάνε οπουδήποτε. Δεν έχει σημασία αν έρχεται στροφή, αν βλέπουνε ή όχι, αν είναι τυφλό σημείο, προσπερνάνε οπουδήποτε. Αυτό το κάνουν παντού, και στη Βολιβία και στο Περού και σε άλλες χώρες βέβαια. Οπότε σκεφτείτε ότι έπαιρνε τη στροφή ένα λεωφορείο και συναντούσε φορτηγό από την άλλη πλευρά. Βλέπετε εδώ ούτε που χωράνε καλά. Και όταν ένα όχημα πήγαινε στην άκρη του γκρεμού, έπεφτε. Κάθε χρόνο συνέβαινε αυτό. Όπου εδώ και να μην βρέχει, βρέχεσαι. Κάτω από τους καταράκτες περνάω συνέχεια. Ενώ σε όλη τη Βολιβία, σε όλη τη Λατινική Αμερική βέβαια, οδηγούν δεξιά, όπως και στην Ελλάδα, σε αυτόν τον δρόμο είναι υποχρεωτικό όσοι κατεβαίνουμε να οδηγάμε αριστερά. Γι' αυτό, επειδή όταν κατεβαίνουμε είμαστε πιο ψηλά, από ψηλά βλέπουμε καλύτερα τον γκρεμό. Και έτσι τα οχήματα που ανεβαίνουν και δεν έχουν τόσο καλή ορατότητα είναι από τη μέσα πλευρά της πλαγιάς. Γι' αυτό με βλέπετε να οδηγάω συνέχεια ανάποδα. Δεν είναι ανάποδα, στον δρόμο του θανάτου αυτός είναι ο κανόνας. Τα τελευταία χρόνια έχουν κατασκευάσει σύγχρονο ασφαλτοστρωμένο δρόμο που ενώνει τη Λαπάς με τις Γιούγκας, οπότε τώρα όλα τα φορτηγά, όλη η κίνηση πηγαίνει από εκεί και έτσι δεν είναι πια πρόβλημα αυτός ο δρόμος, δεν είναι πια επικίνδυνος. Εδώ κινούνται περισσότερο ποδήλατα, γιατί διοργανώνουν εκδρομές για τους τουρίστες, τους αφήνουν, έρχονται με λεωφοριάκι, τους αφήνουν επάνω στο μεγαλύτερο υψόμετρο, γύρω στα 3.200 μέτρα, και από εκεί κατεβαίνουν οι τουρίστες με τα ποδήλατα μέχρι το Κορόικο, που βρίσκεται στα 1.700 μέτρα υψόμετρο. Εγώ θα κάνω τη διαδρομή με τη μοτοσικλέτα μου. Εντάξει, μέχρι στιγμής δεν μου φαίνεται κάτι επικίνδυνο. Έχουμε κάνει πολύ πιο επικίνδυνες διαδρομές. Αλλά το τοπίο είναι πανέμορφο σίγουρα, είναι εντυπωσιακή διαδρομή.
Όλα τα βανάκια εντωμεταξύ που εξυπηρετούν τους ποδηλάτες, βλέπετε, έχουν και φορείο. Αυτό πρέπει να είναι το κορόικο στο βάθος. Hola. Μας χαιρετάνε κιόλας οι παπαγάλοι. Ξεκινήσαμε με τη μοτοσικλέτα, δικάβαλο, βλέπετε, Νάκη Αγγελική, για να κατέβουμε από τις Γιούγκας, δηλαδή τους ανατολικούς πρόποδες των Άνδεων, μέχρι τη Ζούγκλα. Είναι 350 χιλιόμετρα, πολλά από αυτά είναι χώμα, οπότε ίσως το κάνουμε σε 2 μέρες. Θα δούμε ανάλογα πώς είναι το έδαφος, γιατί νομίζω θα ανεβοκατεβαίνουμε βουνά συνέχεια. Και έτσι, επειδή πρέπει να γυρίσουμε πάλι εδώ πέρα για να συνεχίσουμε τη διαδρομή μας, δεν υπήρχε λόγος να κάνουμε τη διαδρομή με το φανάκι. Θα πάμε έτσι με τη μοτοσικλέτα που είναι πολύ πιο άνετα στο χώμα. Και θα κατευθυνθούμε δηλαδή από το Κορόικο προς το Ρουρεναμπάουε. Έχουμε φορτώσει τα σαμάρια της Μοσκομότο, συν μία βαλίτσα πίσω, ένα λουκάνικο, και είμαστε άνετα, δεν είμαστε? Ναι, για την ώρα μια χαρά είμαστε. Εντάξει, έχουμε τα κατασκηνωτικά μας, έχουμε πεζοπορικό εξοπλισμό γιατί θα περπατήσουμε στη Ζούγκλα. Τα έχουμε όλα, νομίζω, τα πήραμε, έτσι, δεν ξεχάσαμε τίποτα. Όχι, όλα τα έχουμε. Όπο, να, τώρα φαίνεται κάτω το φαράγγι. Θα ανεβοκατεβαίνουμε όλη μέρα βουνά, μου φαίνεται. Εδώ πέρα βέβαια που κατεβήκαμε σε υψόμετρο είναι όλα καταπράσινα. Ξεκινήσαμε από τα 1700 μέτρα στο Κορόικο και στο Ρουρεναμπάουε θα φτάσουμε τα 200 μέτρα. Όπου πόσους μήνες έχουμε να βρεθούμε τόσο χαμηλά, 6. Πότε ήταν άραγε? Ναι, ίσως τόσο χαμηλά να ήμασταν μόνο στη Χιλή, όταν ήμασταν στην Ατακάμα, κοντά στον ωκεανό. Ναι. Καλά, ούτε θυμάμαι πότε ήμασταν εκεί. Όπως περίμενα όλη μέρα ανεβοκατεβαίνουμε βουνά. Εδώ έχει και ωραίο σκληρτερόδρομο, οπότε τον απολαμβάνουμε. Χορεύουμε στις στροφές.
Αυτός είναι ο Άλτο Μπένι, ένας από τους μεγάλους ποταμούς της ζούγκλας της Βολιβίας. Φτάσαμε τελικά στο Ρουραλμπάκε και μάλιστα σε μια μέρα, σε μόλις 7 ώρες. Γιατί ειδικά η μισή διαδρομή ήταν ασφαλτοστρωμένη και μία ευθεία ουσιαστικά. Το πρώτο μισό εντάξει ήταν πάνω στα βουνά και είχε αρκετά κομμάτια από μάτια, αλλά εντάξει για την μοτοσυκλέτα δεν ήταν κάτι ιδιαίτερο. Μπορούσαμε να έχουμε έναν ικανοποιητικό ρυθμό. Και έτσι μετά από 7 ώρες χωρίς στάση, δεν σταματήσαμε καθόλου, φτάσαμε. Είχαμε καιρό να κάνουμε τόσο πολύ ωραία διαδρομή με τη μοτοσυκλέτα, Αχα. Εντάξει είσαι. Πονάω λίγο, αλλά εντάξει. Θα περάσει. Όπου κατεβήκαμε στα 220 μέτρα υψόμετρο, μετά από μήνες και εγώ δεν θυμάμαι από πότε, και έχει ζέστη. Ευτυχώς εδώ βρήκα παμαρίν. Είναι ένας από τους αγαπημένους μου χυμούς και δεν είναι συνηθισμένος. Θυμάμαι τον έπινα στην Κένια, στη Μομπάσα. Σ' αρέσει? Ναι, ωραίος είναι. Είναι έτσι γλυκός. Ναι. Ξεκινήσαμε για μια πεζοπορία στο Εθνικό Πάρκο Μαντίντι. Θα χωθούμε για 8 μέρες μέσα στη ζούγκλα του Αμαζονίου, με ξεναγό βέβαια. Βλέπετε μας συνοδεύουν 3 άτομα για την ακρίβεια, γιατί δεν επιτρέπεται εδώ να πεζοπορήσουμε μόνοι μας. Να η πρώτη παπαγάλη που βλέπουμε. Αυτά τα δεντράκια λέγονται μπάλσα και είναι πολύ ελαφριά. Έχουν αυτόν το κορμό που μέσα έχει αυτό το άσπρο, είναι μαλακό σαν αφρολέξ. Και αυτό επειδή είναι πολύ ελαφρύ ξύλο, το χρησιμοποιούν για σχεδίες στον Αμαζόνιο. Αυτό εδώ το δέντρο, το μπάλσα, έχει αυτά εδώ τα άνθη από τα οποία φτιάχνουν το βαμβάκι της ζούγκλας. Από αυτό μπορείς να πλέξεις διάφορα. Κοιτάξτε πόσο μεγάλη είναι αυτή η πεταλούδα. Και έχει από έξω το ίδιο χρώμα με τα φύλλα, οπότε δεν ξεχωρίζει εύκολα. Μέσα όμως είναι γαλάζια, είδατε. Είναι πολύ όμορφη. Ήρθαμε να δροσιστούμε σε αυτόν εδώ το καταράκτη. Έχει αρκετή ζέστη, αλλά εδώ είναι τέλεια. Είναι μια όαση. Εδώ τα βατράχια αφήνουν τα αυγά τους. Και μάλιστα φαίνονται κιόλας, είναι αυτά τα μαύρα. Κοιτάξτε, αυτός εδώ καρπός ανοίγει, βγαίνει αυτό και έτσι καλεί στα ζώα.
Το μενού έχει σουπίτσα και ρύζι με κρέας. Νόστιμο. Πολύ καλό. Ειδικά άμα το τρως μες στη ζούγκλα. Σήμερα ανεβαίνουμε το βουνό και θα κατασκηνώσουμε εκεί πάνω. Έχει ζέστη, οπότε είμαστε φυσικά μουσχοι μας στον υδρότα. Κοιτάξτε εδώ, αυτά τα δέντρα προκειμένου να φτάσουν τον ήλιο κάνουν τον κορμό τους έτσι στο έδαφος και με αυτόν τον τρόπο μετακινούνται λιγάκι στο πλάι. Αυτό που μασουλίζω λέγεται πακαίο. Είναι ένα φρούτο το οποίο βρίσκεται στη ζούγκλα. Είναι σαν σκόνη. Μοιάζει λίγο σαν υφή με το κάστανο να πω, αλλά τέλος πάντων είναι περίεργο. Και αυτό κάνει πολύ καλό λέει στο στρες και στη χολυστερίνη και μπορείς να το κάνεις και χυμό. Έτσι είναι το κλειστό, το φρούτο. Αυτό είναι το φυσικό φυτό της κόκας. Βλέπετε μεγαλώνει φυσικά εδώ στη ζούγκλα. Για να καταλάβετε, κοιτάξτε τι γίνεται εδώ από τα έντομα. Σε αυτά εδώ τα μπαμπού μπορεί να βρούμε νερό για να πιούμε. Είμαστε στο τέλος της ξηρής περίοδου, οπότε ούτε τα μπαμπού δεν έχουν νερό. Εδώ βρήκαμε λιγάκι νερό. Να το. Αχ, έχει και ωραία γεύση. Νόστιμο. Ναι, σαν χυμός είναι, δεν το λες νερό. Εδώ είναι ό,τι πρέπει για μπανάκι. Antes que se escape. Αυτές εδώ οι πατημασιές είναι από λεοπάρδαλοι. Μπορεί να τη δούμε παρακάτω. Αυτό είναι το πουλί σούτσα. Ο κόντορας της ζούγκλας τον λένε. Είναι πτωματοφάγο πτηνό. Αυτό το δέντρο βγάζει αυτό εδώ το γάλα άμα το χαράξεις, το οποίο είναι ιδανικό για να διώχνει τα παράσιτα από τον οργανισμό. Πίνοντας αυτό για 7 μέρες μαζί με μέλι σκοτώνει τα παράσιτα, τα οποία είναι συνηθισμένα στη Βολιβία. Αρκετοί ταξιδιώτες έχουν στομαχικά προβλήματα εξαιτίας αυτών των παρασίτων. Σήμερα πρέπει να ψαρέψουμε για να πάμε.
Εδώ ακόμα και το ψάρεμα με μασέτες το κάνουν. Έτσι προσπαθούν να πιάσουν το πρώτο μικρό ψαράκι για να το βάλουν για δόλωμα για τα μεγαλύτερα. Πιάσαμε το πρώτο μας πυράνχα. Αυτό είναι. Προσοχή στα δόντια του. Στη ζούγκλα έτσι μαγειρεύουν τα ψάρια, σε φύλλο από πατούχου. Τα τυλίγουν μέσα σε ένα μεγάλο φύλλο και τα ψήνουν έτσι. Αυτό τώρα είναι έτοιμο για ψήσιμο. Porque el arroz un poquito falta, el pescado también un poquito falta. No problema, ¿cuántos? Ahí está, mira. Βλέπετε αυτό το μικρό δέντρο, το αναρχητικό, σιγά σιγά κυκλώνει το μεγάλο δέντρο και θα το σκοτώσει. Είναι παράσιτο. Αυτό το τεράστιο δέντρο έχει έναν χυμό ο οποίος είναι τοξικός. Να, αυτός εδώ. Τον χρησιμοποιούσαν οι ηθαγενείς για να κυνηγούν ζώα. Βουτούσαν δηλαδή τα βέλη τους σε αυτό το χυμό και έτσι κυνηγούσαν. Ορίστε, έτοιμο το τσαντάκι για το παγούρι. Εντάξει, την φτιάξαμε. Από φύλλα φοίνικα. Χωριέται χειμώνα καλοκαίρι. Έχουμε και μια βεντάλια από φοίνικα φτιαγμένη. Καλή. Πάρα πολύ ωραία. No hay peces. Κοίτα πόσο γρήγορα πάει. Es muy rápido. Έχουμε φτάσει στη 5η μέρα της πεζοπορίας μας μέσα στη ζούγκλα. Σήμερα έχει συννεφιά και η θερμοκρασία έχει πέσει, οπότε αυτό βοηθάει πάρα πολύ. Μέχρι στιγμής τα έχουμε καταφέρει. Είναι ωραία, βλέπουμε ωραία δέντρα. Εντάξει, ζωάκια δεν έχουμε δει και πάρα πολλά, αλλά οκ. Να και μια μαϊμού. Πέφτει! Έτοιμη η κατασκήνωσή μας. Αυτό το δέντρο είναι μάλλον το μεγαλύτερο που έχω δει. Λέγεται μπιμπόσι. Και περίεργος, επειδή ο κορμός του είναι μαλακός, τον χρησιμοποιούν για ξυλόγλυπτα, όπως τις μάσκες που φτιάχνουν παραδοσιακά. Αυτά εδώ είναι τα μυρμήγκια μπάλα, τα πιο επικίνδυνα της ζούγκλας. Άμα σε τσιμπήσουν πονάει πολύ.
Εδώ οι τερμίτες χτίζουν τις φωλιές τους και πάνω στα δέντρα. Αυτή είναι πιο μικρή από τους άλλους που κατοικούν στο έδαφος. Κοιτάξτε εδώ μια τεράστια γραμμή. Μπορείτε να φανταστείτε τι είναι. Από εδώ περπατάνε τα μυρμήγκια το βράδυ για να πάνε να φάνε τα φύλλα και να τα πάρουν πίσω στη φωλιά τους. Απίστευτο, καθαρίζουν όλο το έδαφος. Ο φλοιός του δέντρου αυτού που λέγεται άχο-άχο, δηλαδή σκόρδο-σκόρδο, έχει πολύ δυνατή μυρωδιά σκόρδου. Έχει, ναι, μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Και είναι καλό αντικουνουπικό. Το βάζεις στο δέρμα σου, το αλήφεις. Ναι, και όντως δεν μας έχει τσιμπήσει κανένα κουνούπι. Επίσης μπορείς να φτιάξεις τσάι με τον φλοιό αυτού του δέντρου και ύστερα όταν περπατάς και υδρώνεις βγάζεις αυτή τη μυρωδιά του σκόρδου, οπότε δεν πλησιάζουν τα έντομα. Και τίποτα άλλο μάλλον. Κοιτάξτε εδώ, βρήκαμε μια φωλιά πουλιών και έχει και αυγουλάκια μέσα. Από αυτό το δέντρο είναι που βγάζουν το καουτσούκ. Να άμα το χαράξεις λίγο, βγαίνει αυτό το γάλα. Και κοιτάξτε εδώ στο χέρι πόσο είναι έτσι κολόδες. Και γι' αυτό έχει ελαστικότητα το καουτσούκ. Εδώ μένουν τα αγαπημένα μου αρμαντίλο. Αυτό είναι το δέντρο που λέγεται ούνια ντεγάτο. Αυτό εδώ το δέντρο έχει νερό. Μόλις το κάνεις κάθετα, να. Νόστιμο. Ναι. Αυτές οι μικρές μαϊμούδες τρώνε κυρίως έντομα. Τρώνε όμως και καρπούς του δάσους βέβαια. Το βλέπετε το πουλί, περιμένει να πιάσει τα μαϊμουδάκια τα μικρά. Είναι ίγκοα. Κοιτάξτε εδώ, ανεβήκαμε λίγο ψηλότερα και η θέα πάνω από τη ζούγκλα είναι φανταστική. Δεν έχει συχνά την ευκαιρία να δεις τη ζούγκλα πάνω από τα δέντρα. Περιέργως τα ποτάμια εδώ κρύβουν και σαλάχια. Οπότε σήμερα το μενού έχει σαλάχι. Να και μωρά σαλαχάκια. Μικρούλικα. Στη ζούγκλα τα πάντα είναι φαγητό. Ακόμα και χελώνα. Είπα να δοκιμάσω. Για να δω. Ένα κομματάκι. Καλά είπανε, σαν κοτόπουλο είναι ρε. Μετά από 7 μέρες πεζοπορίας μέσα στη ζούγκλα, βγήκαμε επιτέλους στον Ρίο Τούιτσι. Βλέπετε, είναι εκείνος ο μεγάλος ποταμός, ο οποίος είναι πλωτός. Οπότε από εδώ θα πάρουμε βάρκα για να επιστρέψουμε στο Ρουρεναμπάκε, στην πόλη. Φανταστείτε, είναι τόσο μακριά που και η μηχανοκίνητη βάρκα χρειάζεται 4 ώρες για να φτάσει. Ώρα να το γιορτάσουμε με ένα μπανάκι στον ποταμό Τούιτσι. Bueno, agua. Ya, metete a Sí. ¿Dónde es la caimán? Allá Tortuga, al otro lado. Ah, tortugas, no problema. El caimán es. Τώρα μπαίνουν και τα δίχτυα στο παιχνίδι. Για μεγάλες ψαριές.
Ya pétale grandote. Tirado, gente. Μέσα σε 5 λεπτά την έβγαλαν την ψαρούκλα. Ντοράντο. Σήμερα είναι το τελευταίο βράδυ και όπως βλέπετε είμαστε μέσα στη χλίδα. Αυτό είναι το κάμπινγκ που θα περάσουμε τη βραδιά. Είναι έτοιμο, δεν χρειάζεται να στήσουμε τίποτα και εμένα ξέρετε τι μου λείψε. Μια καρέκλα. Εδώ έχει καρέκλες. Τόσες μέρες δεν έχουμε βάλει κάπου την πλάτη μας να ξεκουραστεί. Αυτό είναι άνεση. Ό,τι πρέπει είναι. Πάρε καρέκλα και έλα. Αυτό το φυτό που κρατάω προέρχεται από το φοίνικα από πίσω μου και οι ηθαγενείς γυναίκες το χρησιμοποιούσαν σαν κολλιέ, το βάζαν εδώ και για να μυρίζουν ωραία, γιατί μυρίζει ωραία αυτό όντως. Αλλά έχει και άλλη χρήση, όπως πάρα πολλά φυτά εδώ στον Αμαζόνιο. Κάνει καλό αν έχεις διάρρεια, οπότε το αποξεραίνουν, το ανακατεύουν με νερό και πίνουν το διάλειμμα αυτό και ανακουφίζονται από τη διάρρεια. Yellow monkey. Αυτό είναι το δέντρο παπαΐλιο. Κοιτάξτε πόσα αγκάθια έχει. Δεν τολμάς να το αγκαλιάσεις. Αυτά εκεί στις τρύπες που φαίνονται λιγάκι είναι τα κόκκινα μακάου. Οι παπαγάλοι από τους οποίους τα εξάρ τα παλιά της δεκαετίας του 80 έπαιρναν τα χρώματά τους. Πετάν πάντα σε ζευγάρια και μάλιστα αν ο ένας παπαγάλος πεθάνει, τότε μετά από λίγο πεθαίνει και το τέρι του από τη στεναχώρια του. Αυτό είναι το Κανιόν ντε Μπάλα. Ένα ιδιαίτερο φαράγγι. Βλέπετε εδώ είναι πολύ στενό ανάμεσα στις πέτρες και έχει φοβερούς σχηματισμούς. Όπου και εδώ μέσα έχει πολύ περισσότερη δροσιά από ότι εκεί έξω που σκάει ο Τζίτζικας. Έχει και νυχτερίδες. Είναι στενά και σκοτεινά εδώ μέσα, οπότε ό,τι πρέπει για τις νυχτερίδες. Αυτός είναι ο Ρίο Μπένι που περνάει και από την πόλη του Ρουρεναμπάκε.